Καλησπέρα, είμαι ο Τέο από την Car Motor Design και σήμερα θα σας δείξουμε πώς ξεθαμπώνουμε τα φανάρια του αυτοκινήτου. Λοιπόν, αρχικά χρησιμοποιούμε μία οδοντόκρεμα και μία οδοντόβουρτσα. Βάζουμε λίγη οδοντόκρεμα πάνω στην οδοντόβουρτσά μας και με την οδοντόβουρτσα πάμε και καθαρίζουμε τα φανάρια. Εννοείται πως τρολάρουμε, θα σας δείξω δύο τρόπους για το πώς θα καθαρίσουμε το φανάρι. Ο πρώτος τρόπος είναι να πάρουμε γυαλόχαρτα νερού 800, 1000, 1200 και 1500. Από το 800 ξεκινάμε που είναι το πιο χοντρό και σταδιακά φτάνουμε μέχρι το 1500 και μετά είτε χρησιμοποιούμε είτε χρησιμοποιούμε το λιχνάρι φαναριών, κατευθείαν δηλαδή, και το ξεθαμπώνουμε, είτε ο δεύτερος τρόπος συνεχίζουμε μέχρι το γυαλόχαρτο 2000, 2500 και 3000 αμαλάχη, που είναι το πιο ψηλό, και έπειτα με το που τελειώσουμε και με το πιο ψηλό γυαλόχαρτο να χρησιμοποιήσουμε αλιφαδόρο με χοντρή, μεσαία και ψηλή αληφή με αντίστοιχα σφουγγάρια για να γίνει το αποτέλεσμα το σωστό που θέλουμε. Αυτός είναι ο τρόπος.